ο πρώην Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Σαχινίδης, οπότε δεν θέλω να με παρεξηγήσετε γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ καταρχάς για την πρόσκληση να είμαι εδώ και να εκφράσω από την πλευρά μας τις απόψεις μας για την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας. Ακούσαμε με προσοχή τις τοποθετήσεις των προηγούμενων ομιλητών. Ο πρόεδρος του Ελληνικού Κτηματολογίου ανέδειξε τη σημασία της καταγραφής και της χαρτογράφησης της δημόσιας περιουσίας, ενώ το πάνελ συζήτησης παρουσίασε τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει σήμερα η διαχείριση των ακινήτων του δημοσίου. Η δημόσια ακίνητη περιουσία παραμένει ένας από τους μεγαλύτερους ανεκμετάλλευτους πόρους της χώρας μας με πολλά προβλήματα. Χιλιάδες ακίνητα που ανήκουν σε δημόσιους οργανισμούς και σε δήμους παραμένουν αναξιοποιητά. Χρειάζεται να γνωρίζουμε την περιουσία διαθέτουμε, να έχουμε σαφή εικόνα της κατάστασης και της αξίας της και κυρίως να μπορούμε να διαχειριστούμε στρατηγικά. Όλες αυτές οι τοποθετήσεις καταλήγουν σε ένα αναμφισβήτητο συμπέρασμα. Ποιο είναι? Είναι η ανάγκη για ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό μητρό ακινήτων, η οποία είναι μια επιτακτική ανάγκη από ποτέ. Φανταστείτε ένα ενιαίο, πλήρως ενημερωμένο σύστημα, όπου κάθε ακίνητο δεν είναι απλώς μια καταχώρηση, αλλά μια ολοκληρωμένη πληροφορία. Όχι μόνο η τοποθεσία του και η νομική του κατάσταση, αλλά και η πραγματική του αξία, οι εμπορικές και οι κοινωνικές δυνατότητες αξιοποίησής τους, οι μισθώσεις και τυχόν δεσμεύσεις τους, ακόμα και τα έσοδα και τα έξοδά του. Ένα εργαλείο που δεν μας δείχνει απλώς πού βρίσκεται ένα κινητό, αλλά πώς μπορεί να αποδώσει, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί και πώς μπορεί να συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη και στην καθημερινότητα των πολιτών. Κάποιοι μπορούν να αναρωτηθούν και να μας πούν: έχουμε το κτηματολόγιο. Δεν αρκεί αυτό? Η απάντηση είναι όχι. Το κτηματολόγιο είναι ένα σημαντικό πρώτο βήμα, αλλά δεν μπορεί να προσφέρει τις πληροφορίες που απαιτούνται για τη δυναμική διαχείριση ακίνητης περιουσίας. Πρέπει να αναγνωρίσουμε τη σημαντική προσπάθεια και πρόοδο που έχει επιτευχθεί από το αρμόδιο Υπουργείο Οικονομικών και τους εμπλεκόμενους φορείς. Το γεγονός ότι η χώρα μας έχει προχωρήσει σε μια τόσο εκτεταμένη διαδικασία καταγραφής και τεκμηρίωσης ιδιοκτησίας είναι ένα επίτευγμα που δεν μπορούμε να παραβλέψουμε. Το κτηματολόγιο αποτελεί θεμέλιο για τη μελλοντική στρατηγική αξιοποίηση της ακίνητης περιουσίας, καθώς επιτρέπει τη συγκέντρωση και την οργάνωση των βασικών νομικών δεδομένων. Όμως, αυτή είναι μόνο η αρχή. Το επόμενο βήμα είναι η ενοποίηση όλων των πληροφοριών σε ένα ολοκληρωμένο σύστημα ανάλυσης, διαχείρισης και αξιοποίησης. Το κτηματολόγιο είναι ένα απαραίτητο εργαλείο, καθώς καταγράφει με σαφήνεια τη ιδιοκτησία των ακινήτων, προσφέροντας μια σημαντική νομική βάση. Ωστόσο, δεν έχει σχεδιαστεί για να παρέχει μια ολοκληρωμένη εικόνα της αξίας και της δυναμικής ενός ακινήτου. Δεν μας δείχνει, για παράδειγμα, αν ένα ακίνητο αξιοποιείται, αν παράγει έσοδα ή αν παραμένει αναξιοποιητό. Δεν συμπεριλαμβάνει οικονομικά στοιχεία, ούτε δίνει πληροφορίες για τις δυνατότητες ανάπτυξης και αξιοποίησης που μπορεί να έχει ένα ακίνητο στο μέλλον. Εδώ έχετε το ψηφιακό μητρό ακινήτων να συμπληρώσει το κτηματολόγιο, προσθέτοντας το κομμάτι που λείπει. Μια ολοκληρωμένη δυναμική καταγραφή που δεν αφορά μόνο ποιος κατέχει τι, αλλά και πώς μπορεί να αξιοποιηθεί καλύτερα. Η πραγματική αξιοποίηση έρχεται μέσα από τη συγκέντρωση όλων των δεδομένων σε ένα ολοκληρωμένο σύστημα πληροφόρησης, όπου η τεχνολογία μετατρέπει την πληροφορία σε δράση. Αυτό όμως που δεν έχει ακόμα απαντηθεί ξεκάθαρα είναι το εξής: πώς προχωράμε από τη θεωρία στην πράξη. Εδώ ακριβώς έρχεται η Group Estate Analytics. Είμαστε η μοναδική εταιρεία στην Ελλάδα που διαθέτει διεθνή τεχνογνωσία και καθοδήγηση στο τομέα της διαχείρισης δεδομένων ακινήτων. Σε συνεργασία με την Navigator CRE, μία από τις κορυφαίες εταιρείες ανάλυσης και αξιοποίησης δεδομένων ακινήτων στις ΗΠΑ, φέρνουμε στην Ελλάδα λύσεις που εφαρμόζονται ήδη σε αρκετές αγορές. Δεν μιλάμε για θεωρητικά μοντέλα ή απλές καταγραφές. Μιλάμε για πραγματικές, εφαρμόσιμες λύσεις που μπορούν να μεταμορφώσουν
τον τρόπο με τον οποίο το δημόσιο διαχειρίζεται την περιουσία του. Η αξιοποίηση της δημόσιας και δημοτικής περιουσίας αποτελεί εμβατήριο για την ανάπτυξή τους και την χρηματοδότηση των έργων τους. Γιατί δεν έχει γίνει ακόμη στην Ελλάδα? Ποιοι ευθύνονται? Η απάντηση δεν είναι απλώς θέμα γραφειοκρατίας, αλλά βαθύτερου συστημικού προβλήματος. Έπειτα από έρευνα που διεξάγαμε, οι Blueprint Estate Analytics διαπιστώσαμε ένα σημαντικό κενό στην ελληνική αγορά. Την έλλειψη ενός ολοκληρωμένου ψηφιακού συστήματος διαχείρισης ακινήτων που να συγκεντρώνει, να αναλύει και να παρέχει αξιοποιήσιμα δεδομένα για την δημόσια περιουσία. Οι πληροφορίες είναι διάσπαρτες. Κάθε φορέας διαθέτει αποσματικά δεδομένα για τα ακίνητά του, χωρίς να υπάρχει ένας ενιαίος μηχανισμός διασύνδεσης. Δεν υπάρχει ένα κοινό ολοκληρωμένο σύστημα που να συνδυάζει δεδομένα από το κτηματολόγιο, το Υπουργείο Οικονομικών, τους Δήμους και τις περιφέρειες. Έτσι, κάθε φορέας βλέπει μόνο ένα μικρό κομμάτι της εικόνας, χωρίς να υπάρχει συνολική εποπτεία. Οι αποφάσεις λαμβάνονται χωρίς πραγματικά δεδομένα. Η διαχείριση της δημόσιας περιουσίας εξακολουθεί να γίνεται αποσματικά, με παροχημένες διαδικασίες και λυπή πληροφόρηση. Οι φορείς δεν γνωρίζουν ποια κινητά έχουν, ποια αποφέρουν έσοδα, ποια είναι οικονομικά σύμφωνα και ποια μπορούν να αξιοποιηθούν καλύτερα. Δεν υπάρχει στρατηγική αξιοποίηση. Η διαχείριση ακινήτων δεν είναι απλώς θέμα καταγραφής, αλλά δυναμικής στρατηγικής. Χωρίς δεδομένα δεν μπορούν να προγραμματιστούν επενδύσεις, δεν μπορούν να αξιολογηθούν τα ωφέλη και δεν μπορεί να διασφαλιστεί η αποδοτικότητα της δημόσιας περιουσίας. Το συμπέρασμα είναι ξεκάθαρο. Δεν υπήρχε μέχρι σήμερα το κατάλληλο εργαλείο που να καλύπτει αυτή την ανάγκη. Η απουσία ενός ολοκληρωμένου ψηφιακού μητρώου ακινήτων έχει κοστίσει πολύτιμους πόρους στο δημόσιο, καθώς χιλιάδες ακίνητα παραμένουν να αξιοποιείται. Όμως, αυτό που πρέπει να αλλάξει τώρα, και η Blueprint Estate Analytics είναι η μόνη εταιρεία που μπορεί να το υλοποιήσει αποτελεσματικά. Κάθε μήνας που περνάει, χωρίς ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό μητρό ακινήτων, είναι χαμένος χρόνος και χαμένα έσοδα για τους δημόσιους φορείς και γενικά για όλο το δημόσιο. Απώλεια επενδυτικών ευκαιριών. Δεν μπορεί να σχεδιαστεί η στρατηγική ανάπτυξη αν δεν υπάρχει σαφής εικόνα των διαθεσίμων ακινήτων. Έχω πάει σε πάρα πολλούς δημόσιους φορείς και σε δήμους οι οποίοι δεν γνωρίζουν πόσα ακίνητα έχουν. Γραφειοκρατικά εμπόδια. Σε σημερινή διαδικασία καθυστερεί τη λήψη αποφάσεων και περιορίζει τη δυνατότητα αξιοποίησης. Χάνονται πολύτιμα έσοδα. Πολλά ακίνητα θα μπορούσαν να αποφέρουν κέρδη, αλλά παραμένουν αναξιοποίητα ή κοστίζουν λόγω συντήρησης. Η τεχνολογία είναι πλέον διαθέσιμη. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για καθυστερήσεις. Αυτό δεν είναι μια τυπική υποχρέωση που πρέπει απλά να ολοκληρωθεί. Είναι μια στρατηγική κίνηση που πρέπει να γίνει άμεσα, πρώτον για οικονομικά ωφέλη και δεύτερον για κοινωνικά ωφέλη προς τους πολίτες. Και εδώ ακριβώς έρχεται η Blueprint Estate Analytics. Είμαστε η μοναδική εταιρεία στην Ελλάδα που διαθέτει διεθνή τεχνογνωσία, εμπειρία και προηγμένες τεχνολογικές λύσεις αποκλειστικά για τη διαχείριση ακίνητης περιουσίας. Σε συνεργασία με την Navigator CRE, ένα παγκόσμιο ηγέτη στη διαχείριση ακινήτων και την ανάλυση δεδομένων στον χώρο του real estate, φέρνουμε στην Ελλάδα τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται ήδη σε ανεπτυγμένες αγορές από τους μεγαλύτερους οργανισμούς και δημόσιους φορείς παγκοσμίως. Προηγμένα εργαλεία ανάλυσης, Big Data και AI που μετατρέπουν τα δεδομένα σε χρήσιμες αξιοποιήσιμες πληροφορίες. Ολοκληρωμένα GIS συστήματα με γεωχωρική χαρτογράφηση και αποτύπωση κάθε ακινήτου. Δυνατότητα διασύνδεσης με το κτηματολόγιο, το Υπουργείο Οικονομικών και τους δημόσιους φορείς, ενοποίηση όλων των πληροφοριών σε ένα ενιαίο λειτουργικό περιβάλλον. Μοντέλα πρόβλεψης και αξιοποίησης που επιτρέπουν σε κάθε δημόσιο οργανισμό
να γνωρίζει ποια κινητά είναι αποδοτικά, ποια χρειάζονται επενδύσεις και ποια μπορούν να αξιοποιηθούν καλύτερα για κοινωνικούς και οικονομικούς σκοπούς. Η Blueprint είναι η μόνη λύση που χρειάζεται. Δεν είμαστε απλώς μια εταιρεία τεχνολογίας, είμαστε ειδικοί στη διαχείριση ακινήτων. Δεν δημιουργούμε απλά μια ψηφιακή πλατφόρμα, διαθέτουμε και παρέχουμε ένα στρατηγικό εργαλείο λήψης αποφάσεων βασισμένο σε πραγματικά δεδομένα. Δεν περιοριζόμαστε σε μια θεωρητική λύση. Έχουμε υλοποιήσει αντίστοιχα έργα διεθνώς και διαθέτουμε και τεχνογνωσία για να τα εφαρμόσουμε άμεσα και στην Ελλάδα. Η Blueprint δεν προσφέρει απλώς μια ψηφιακή λύση, αλλά ένα πλήρες εργαλείο στρατηγικής διαχείρισης. Ένα σύστημα που δεν χαρτογραφεί απλά τα κίνητα, αλλά δείχνει πώς να αξιοποιηθούν με πιο αποδοτικό τρόπο. Είμαστε η μοναδική εταιρεία που μπορεί να παρέχει ολοκληρωμένα αυτή τη λύση στην Ελλάδα. Το ερώτημα δεν είναι αν πρέπει να προχωρήσουμε. Το ερώτημα είναι πόσο γρήγορα μπορούμε να το κάνουμε. Η Blueprint είναι εδώ για να το κάνει πραγματικότητα. Είμαστε έτοιμοι. Η ερώτηση λοιπόν δεν είναι αν πρέπει να δημιουργηθεί το ψηφιακό μητρό. Η ερώτηση είναι με ποιον θα το κάνετε για την μεγιστοποίηση των αποτελεσμάτων. Και η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Σας ευχαριστώ πολύ.